Είμαστε εδώ μόνο για τη δικαίωση όλων αυτών των ανθρώπων και για να μην ξανασυμβεί άλλο αυτό. Εμείς ήρθαμε εδώ για να δικάσουμε και θα δικάσουμε. Πέρασαν 3 χρόνια χωρίς να είναι κανένας υπεύθυνος στη φυλακή. Από εκεί και πέρα να τελειώσει αυτή η δίκη, να βρεθούν όλοι οι κατηγορούμενοι που θα παραβρεθούν σε αυτή τη δίκη στη φυλακή και από εκεί και πέρα ο καθένας με τους νομικούς του και με τον νομικό δρόμο να προσπαθήσει να κάνει ό,τι αυτός νομίζει είναι καλύτερο για τους συγγενείς. Well, this is a trial about justice. This is a trial about murderous corruption. This is how a country is led to kill its own children through corruption. If you like this video, then like, share and subscribe to ET Now World.